Το δεύτερο, που το βρήκα πιο χαριτωμένο, είναι αυτή η φιλολογική διένεξη Αλαβάνου-Καρατζαφέρη. Έτσι, όπου ο Μεν Αλαβάνος είπε ότι γιατί μας λέτε για τη βία, ακόμα και ο Ορδίνης ο Σολωμός έχει τη βία μέσα στον εθνικό ύμνο, δηλαδή με τη βιά μετράει τη γη, μόνο που το διόρθωσε ο Καρατζαφέρη ότι η βιά εκεί δεν είναι η βία, αλλά είναι η βιασύνη, η σπουδή. Την ίδια ετυμολογική ρίζα πάντως έχουν και η βιασύνη και η βία έχουν την ίδια ετυμολογική. Άρα νομίζω στα νέα ελληνικά ο Καρατζαφέρης την πέρα στη βάση, ο κ. Αλαβάνος δεν ξέρω. Πάντως το επιχείρημα του κ. Αλαβάνου ότι η βία γεννάει βία. Έχει αυτό μια βάση. Αλλά δεν έχει σχέση ο Σολωμός με όλα αυτά. Νομίζω ότι μπορούμε να δούμε αυτό το χαρακτηριστικό απόσπασμα από την σύγκρουση Αλαβάνου-Καρατζαφέρη για τον εθνικό ύμνο. Υποθέτω ότι ο κύριος Πρωθυπουργός ξέρει τον εθνικό ύμνο. Ή τουλάχιστον την πρώτη στροφή. Η οποία λέει: σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με βία μετράει τη γη. Να διορθώσω με ιδιαίτερο σεβασμό τον αξιότιμο πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι ακραίος ο εθνικός ποιητής, ο Σολωμός. Όταν λέει με τη βιά μετράει τη γη, δεν είναι τη βία, με τη βιασύνη. Αλλά ίσως του ξέφυγε, επειδή τώρα με την άρση των τόνων από τα γραπτά δεν καταλαβαίνει κανείς το βία από το βιά. Έτσι, με τη βιασύνη που μετράει τη γη, δεν είναι με τη βία. Έτσι, δεν είναι ακραίος ο Σολωμός. Αυτό έτσι σαν μια διευκρίνηση για να μην γίνονται παρεξηγήσεις.